Σιγά σιγά από εδώ, έλα έτσι. Εκεί. Σιγά σιγά, όπα. Έλα, δώσε λίγο. Δώσε μπροστά. Δεν θα περάσει. Από εδώ, έλα. Έλα. Από εδώ το τιμόνι. Ίσχυος το τιμόνι σου, ίσχυωσέ το. Από εδώ το τιμόνι για ίσχυο. Εκεί, όπα. Έλα τώρα. Πάμε πίσω. Δώσε. Πάμε, φύγε από εδώ, πάμε πιο πέρα. Εντάξει, σε μια χαρά είσαι. Περίμενε. Κάτσε, θα γίνουμε στη λάσπη εδώ εμείς. Να περάσει. Περίμενε.